θέμα που αφορά την οικογένεια για λίγο, πολύ λίγο. Είναι κοντά μας ο Πόλης Αρρογυριάτης, είναι επαρχιακός του ΕΛΑΜ Λεμεσού, για να μας πει για μια εκδήλωση η οποία θα γίνει την ερχόμενη Κυριακή και αφορά την οικογένεια. Κύριε Αρρογυριάτη, είστε μαζί μας μέσα από την τηλεφωνική γραμμή. Μάλιστα, καλό απόγευμα κύριε Καζάκη. Καλό απόγευμα και καλώς ήρθατε εδώ στον Βεργίνα Κύπρου. Λοιπόν, τι θα γίνει την Κυριακή, για πέστε μας. Καταρχάς, καλό απόγευμα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που μας δώσατε την ευκαιρία να προβάλλουμε την εκδήλωση της παράταξής μας, ναι, που θα πραγματοποιηθεί αυτή την Κυριακή, 2 Ιουλίου, στον εκδρομικό χώρο Αγίας Θέκλης στη Μοσφιλωτή. Αγίας Θέκλης στη Μοσφιλωτή, έτσι. Για έκτη συνεχόμενη χρονιά. Ναι. Ναι, Αγίας Θέκλης στη Μοσφιλωτή, είναι εκδρομικός χώρος. Μάλιστα. Για έκτη συνεχόμενη χρονιά θα τιμήσουμε το θεσμό της οικογένειας και της πραγματικής περηφάνειας ενάντια σε κάθε είδους παραλογισμού που ζούμε αυτές τις μέρες. Ναι. Εκείνο το οποίο είναι σημαντικό για το παραλογισμό που όπως το χαρακτηρίζετε ή για το θεσμό της οικογένειας τον οποίον εσείς στηρίζετε και υπηρετείτε τόσο ωραία, κύριε Αρρογυριάτη. Είναι δηλαδή, ακριβώς, είναι κάτι διαφορετικό, είναι ένας αντιπερισπασμός βασικά, αυτό εννοείται. Όχι φυσικά, γι' αυτό αλλά λέμε είναι η έκτη συνεχόμενη χρονιά που γίνεται αυτός ο θεσμός. Η οικογένεια, όπως καλά γνωρίζετε, είναι ένας ιερός κοινωνικός θεσμός, ο οποίος σήμερα είναι εντονότερα στο στόχαστρο. Ως Έλληνες χριστιανοί ορθόδοξοι, λοιπόν, οφείλουμε να παλέψουμε για αυτήν και να τη διαφυλάξουμε. Έτσι σας καλούμε όλους στην εκδήλωσή μας που θα γίνει, όπως είπαμε, αυτή την Κυριακή στον εκδρομικό χώρο στην Αγία Θέκλη, στη Μοσφιλωτή, η οποία θα περιλαμβάνει μεταξύ άλλων φαγητό, διασκέδαση, παιχνίδια για τα μικρά παιδιά, μουσική, χορό, ζωγραφική και ενημέρωση για ζητήματα διαπαιδαγώγησης. Ωραία, θα υπάρχουν ειδικοί. Να πω και δύο λόγια ότι με την έναρξη της εκδήλωσης θα υπάρξουν κάποιες ομιλίες από την εκπρόσωπα αλληλεγγύης γονέων, από τον αντιπρόεδρο Πολυτέκνων και από τον βολευτή κύριο Λίνο Παπαγιάννη, που είναι πρόεδρος της Επιτροπής Δημογραφικού και Μεταναστευτικού. Ναι. Είστε όλοι ευπρόσδεκτοι για να περάσουμε μια όμορφη μέρα με τις οικογένειές μας. Τι ώρα θα είναι? Τι ώρα θα είναι η ώρα 11. Ξεκινάμε η ώρα 11 στον εκδρομικό χώρο Αγίας Θέκλης στη Μοσφιλωτή. Δηλαδή, είναι ένας ωραίος χώρος μέσα στο πράσινο. Ναι. Εκείνος που θα έρθει εκεί θα φέρει και τα φαγόσιμα του, τι θα γίνει δηλαδή? Για πέστε μας έτσι λίγο για να ξέρουμε. Όχι και φυσικά, αφού το είπαμε. Μεταξύ άλλων θα περιλαμβάνει και φαγητό. Θα περιλαμβάνει και περάσουμε όμορφα, θα κάνουμε τις τούβλες μας. Ωραία. Και είναι όλοι ευπρόσδεκτοι, έτσι, ο κόσμος που θέλει να περάσει, βεβαίως, βεβαίως, την μέρα του εκεί. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αρρογυριάτη. Να είστε καλά.